Από την εξαχρίωση στην εξαθλίωση. Αυτός είναι ο τίτλος του νέου βιβλίου του καθηγητή κ. Βασίλη Φίλια, το οποίο παρουσίασε στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημαρχείου Τρικάλων. Ο καθηγητής μίλησε στην κάμερα της TRT. Ποια είναι η άμεση πολιτική λύση, κατά τη γνώμη σας, βάσει αυτών των γεγονότων που μελετήσατε και καταγράψατε? Κοιτάξτε να δείτε, πιστεύω ότι διατρέχουμε μια από τις πιο σκοτεινές περιόδους της ιστορίας μας, της νεότερης τουλάχιστον ιστορίας μας. Η λύση δεν θα δοθεί εύκολα, θα δοθεί όμως. Πιστεύω ότι θα δοθεί από τις λαϊκές δυνάμεις. Δεν έχω καθόλου εμπιστοσύνη, καθόλου εμπιστοσύνη στον τρόπο λειτουργίας των περισσότερων κομματικών φορέων. Πιστεύω δηλαδή ότι σε τελευταία ανάλυση θα χρειαστεί ο Έλληνας, όπως σηκώθηκε στην αρχή με τους αγανακτισμένους, να ξανασηκωθεί από τον καναπέ. Και τότε θα έχουμε μεγάλες μεταβολές και ραγδαίες και πολύ σκληρές. Από τους πολιτικούς που έχετε καταγράψει και από την μέχρι τώρα εμπειρία σας και γνώση σας, ποιος πιστεύετε είναι αυτός που έχει κάνει το ανεπανόρθωτο κακό στην Ελλάδα και έχει δημιουργήσει αλληλένδετα προβλήματα? Ξεχνάτε ότι βρισκόμαστε σε παραμονές εκλογών και ότι θα ήταν μάλλον, αν θέλετε, άκομψο από μέρους μου να αναφερθώ και να στιλιστεύσω τον α ή β πολιτικό. Το κάνω πολύ συχνά αυτό και στις τηλεοπτικές εμφανίσεις στην Αθήνα, αλλά κυρίως το κάνω με το βιβλίο μου. Μέσω του βιβλίου μου κανείς θα δει ποιες είναι οι απόψεις μου για πρόσωπα και πράγματα. Κατά τη γνώμη σας, ποιο πολίτευμα θα ήταν ιδανικό για την Ελλάδα? Ποιο πολίτευμα? Βεβαίως η δημοκρατία, αλλά μια ουσιαστική δημοκρατία. Όχι τυπική δημοκρατία που παραβιάζεται όπως παραβιάζεται τώρα μέσω, αν θέλετε, ενεργειών οι οποίες στην ουσία καταργούν το Σύνταγμα. Όχι βέβαια. Την παρουσίαση έκανε ο γιατρός λογοτέχνης κ. Χρήστος Γκίμσας, καθώς και ο διδάκτορ ιστορίας κ. Θεόδωρος Νημάς. Ενώ τον συντονισμό ομιλίας έκανε ο δημοσιογράφος Λάζαρος Τσουμένης.